Μετά τις 12.30. Σαφώς και θα συμβούν τα προβλεπόμενα από το Σύνταγμα, αλλά και τα προβλεπόμενα από το Σύνταγμα εκτιμώνται πολιτικά. Νομίζω ότι αυτό είναι το κρίσιμο. Φοβόσαστε, κύριε Ντόλια. Εγώ λέω. Θα καταστραφεί η χώρα. Ακούστε να δείτε. Οι εκλογές είναι μια περιπέτεια χωρίς αμφιβολία. Η Ελλάδα προορίζεται να ζήσει και θα ζήσει. Μα είναι δυνατόν να μιλάμε για την τρομοκρατία. Γελάω με τα χάλια σας που τρομοκρατείτε τον κόσμο. Γελάω με τα χάλια σας. Συγγνώμη λίγο να τελειώσω να πω ότι είναι αυτό. Βεβαίω. Αυτά είναι τα χάλια σας. Γελάμε με τα χάλια σας. Που έχετε φτάσει. Συγγνώμη λίγο, επιτρέπετε και φτάσει. Κύριε και επιτρέπετε, τι χάλι είναι αυτό. Τι ένταση είναι αυτή. Αυτό είναι. Κύριε Κοντονή, για να σας βοηθήσω, λέω. Δεν χρειαζόμαστε καμία βοήθεια. Δεν θέλετε. Δεν τη θέλετε. Όχι, όχι, σας το λέω γιατί δεν θέλετε. Δεν τη θέλετε. Όχι, δεν θέλετε. Πείτε την άποψή σας. Μήπως θέλετε να μου απαγορέψετε να μιλήσω. Μίλησα στην κυρία Σιμακοπούλου, η οποία επιμονή μου βάσει ως τρομοκρατή. Τρομοκρατεί η Νέα Δημοκρατία. Λέω, λοιπόν. Δεν έχει επιχειρήματα και πουλάνε φόβο. Είναι αυτό είναι. Εγώ λέω την άλλη. Γιατί δεν μπορεί να κρίνει ο κόσμος. Λέω, λοιπόν, θα το κρίνει. Αυτό λέω εγώ. Δεν πιστεύω ότι θα γίνει. Λέω, λοιπόν, άμα θέλει, το πιστεύει. Ότι οι εκλογές θα είναι μια περιπέτεια για τη χώρα. Ελπίζω και πραγματικά το ελπίζω ότι δεν θα είναι καταστροφική. Θα εξαρτηθεί από την κυβέρνηση η οποία θα εκλεγεί. Εάν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Θα εξαρτηθεί από το ποια θα είναι η άποψη. Ο έρωτας είναι μια περιπέτεια όταν οδηγεί σε γάμο. Που θα επικρατήσει σε πρώτο χρόνο. Οι εκλογές δεν είναι ποτέ περιπέτειες. Σε μια δημοκρατία είναι πάντοτε καλοδεχούμενες. Τι λέει, ορισμένες φορές. Ακόμη και 10 φορές είναι αναγκαίες. Ακόμη και 10 φορές, κύριε συνταγματολόγε, ακόμη και 10 φορές κατά τη διάρκεια της τετραετίας. Πρέπει να απεκλωβιστούμε για να πάμε σε εκλογές. Κύριε, εσείς το λέτε. Εσείς το λέτε. Πάντα είναι καλοδεχούμενοι. Για τον Θεό. Εγώ είχα πάντοτε την άποψη ότι δεν υπάρχει πιο εύκολος τρόπος να ευκαιρίσεις ένα θεσμό όταν το χρησιμοποιείς επανειλημμένα. Αν γίνονται ακριβώς οι εκλογές είναι ευλογία. Οι εκλογές είναι ευλογία όταν γίνεται υποκανονικές συνδίκες. Λοιπόν, θα φορέσουμε τα σωσιβιά μας και θα πάμε σε διαφημίσεις και θα επιστρέψουμε γιατί δεν μίλησες.